Άντε ρε. Έλα, άντε ξεκίνα. Καλημέρα. Τι κάνετε, καλά, το παλικάρι, εντάξει, ξεκίνησε ωραία, μπράβο. Καλή σεζόν να έχετε. Αφιέρωση τίποτα. Να είστε καλά, εύχομαι πάνω από 300. Όχι ρε, δεν λέμε γιορτή και για λαγό. Λεμονίστη κάτι είστε πολλά χρόνια θα ζήσω, πόσα? 100. Βάζει το Μητσοτάκη σας. Ο Ντέμις θα έρθει σήμερα. Δεν ξέρω. Καλά, Περιμένω. άμα πεις ότι δεν ξέρεις δεν. Τον θέλεις. Τον θέλεις. Όχι ρε, ρωτάω. Είναι μόνο. Γεια σου Κώστα μου. Να βγάλω και κανένα λαγό. Έλα εδώ πες κάτι. Περίμενε, μην με το σβήνεις. Τι είπαμε, δεν ακούω. Όχι, όχι, κάτι άλλο έλεγε προηγουμένως. Καλά το... Εκτός το χαρτάσι, αν πάνω εγώ δεν φάραμε. Ούτε εκεί πρόκειται. Ωραία, βρε. Γιώργο, δεν γύρισα να δω, κάτσε να βγάλω το... Έλα, έτοιμος. Γιώργο, δεν γύρισα να δω, αλλά να βγάλω το καπέλο να δω. Τώρα είναι σε καλύτερα τέτοια. Σε καλύτερη φάση είναι ο καιρός. Ναι, κάτι ακούω, εσύ τα ακούς? Τα ακούω. Τσάμπρα. Ωραία. Άμα θα πάμε για κυνήγι σήμερα να με γράψεις σήμερα. Έπεισα 6 λεπτά έξω, θα ζητώ συγγνώμη. Άιντε, για να... Τώρα